Δεύτερη μέρα στη Νέα Υόρκη και αφού πήραμε πρωινό, κατευθυνθήκαμε προς το κέντρο με αφετηρία μας το Radio City. Λίγο πιο κάτω συναντήσαμε το Rockefeller Center με το iconic χριστουγεννιάτικο δέντρο, το οποίο δυστυχώς δεν ήταν έτοιμο ακόμη. Και στη συνέχεια κατευθυνθήκαμε στον Ιερό Ναό Αγίου Πατρικίου στην Fifth Avenue. Έπειτα κάναμε μία σύντομη στάση για καφέ στο Ralph Lauren και αφού χαζέψαμε μερικές βιτρίνες, πέσαμε πάνω στο κτίριο της Louis Vuitton, το οποίο συνδυάζει shopping και γαστρονομία, μιας και διαθέτει εστιατόριο και μπαρ. Λίγο παρακάτω είδαμε και το Plaza Hotel, στο οποίο ο Kevin McAllister έμεινε πληρώνοντας χιλιάδες ευρώ από την κάρτα του μπαμπά του στο Home Alone 2. Και στη συνέχεια κατευθυνθήκαμε προς το Central Park, το οποίο είναι μία όαση μέσα στην πόλη, είναι υπέροχο και αξίζει να το επισκεφτείτε 100%. Θα χρειαστείτε αρκετές ώρες να γυρίσετε το Central Park, γι' αυτό θα σας πρότεινα να αφιερώσετε μία ολόκληρη μέρα σε αυτό. Θα σας δείξω σε άλλο βίντεο τη διαδρομή που θα πρέπει να ακολουθήσετε, ούτως ώστε να δείτε τα πιο σημαντικά μέρη στο Central Park. Καλό είναι να αποφύγετε το βόρειο τμήμα του που είναι ελαφρώς επικίνδυνο και όπως θα βγείτε από το Central Park θα πέσετε πάνω στο McGee's Pub που είναι εμπνευσμένο από το How I Met Your Mother. Αφού λοιπόν ανακτήσαμε ξανά τις δυνάμεις μας, επιστρέψαμε στη Times Square και κατευθυνθήκαμε προς το Christmas Cottage για να αγοράσουμε κάποια σουβενίρ και κάπως έτσι έκλεισε η δεύτερη ημέρα μας στη Νέα Υόρκη. Ακολουθήστε για περισσότερα. Φιλιά πολλά!